Επιστροφή με τη δεύτερη ενημερωτική μας ενότητα και ομάδα εργασίας για την υποστήριξη και την υποβολή προτάσεων για την κοινωνική ένταξη των αστέγων, συγκροτεί του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, με απόφαση του Γενικού Γραμματέα Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Καταπολέμησης της Φτώχειας, του κύριου Γιώργου Σταμάτη, που απόψε είναι κοντά μας στο Δελτίο και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Καλησπέρα σας, κύριε Γενικέ. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ για το χρόνο που βρήκατε να συζητήσουμε, γιατί διαβάζοντας τη σύσταση αυτής της ομάδας εργασίας, η απορία μου ήταν αν την εποχή της πανδημίας και της κρίσης που επέφερε σε όλους τους τομείς, έχουμε περισσότερους αστέγους και περισσότερο φτωχούς ανθρώπους. Κοιτάξτε, σίγουρα η πανδημία του κορονοϊού έχει επηρεάσει και ειδικά όλες τις κοινωνικές ομάδες, πόσο μάλλον τους φτωχούς συμπολίτες μας. Στο κομμάτι το δεύτερο που με ρωτάτε, όσον αφορά τους αστέγους, εκεί η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε αύξηση του ποσοστού των αστέγων και ειδικά των αστέγων οι οποίοι διαμένουν στο δρόμο. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε φτιάξει ένα τέτοιο πλαίσιο δομών που αποτελείται από ξενώνες, υπνοτήρια και κοινωνικές δομές, που αυτοί οι συνάνθρωποι μας το πρώτο κύμα της πανδημίας έχουν βρει, επιτρέψτε μου να πω, θαλπορεί σε ξενώνες και υπνοτήρια ανά την Ελλάδα. Τα τελευταία στοιχεία είναι ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι διαβιούν σε αυτές τις κοινωνικές δομές είναι περίπου στους 870 και αυτό σημαίνει ότι το κοινωνικό κράτος, αν θέλετε, σε αυτό το επίπεδο είναι πάρα πολύ οργανωμένο. Η αλήθεια είναι ότι προφανώς και υπάρχουν συνάνθρωποι μας οι οποίοι ζουν στους δρόμους, οι οποίοι έχουν και άλλα χαρακτηριστικά που τους οδηγούν να μένουν και να διαβιούν και να μην δέχονται να μείνουν στους ξενώνες. Οφείλω δεν να πω όμως ότι σε όλο το κομμάτι της πανδημίας και σε όλα τα κύματα φτάνοντας μέχρι και σήμερα, η χώρα μας, όπως έχει καταγραφεί και από γενικότερα θέματα στην Ευρώπη όσον αφορά το κομμάτι των αστέγων, τα έχει καταφέρει πάρα πολύ καλά. Είχαμε πει σε μια προηγούμενη συνέντευξη μαζί ότι ήταν και ένα ζητούμενο να ξέρουμε πώς είναι αυτοί οι άνθρωποι, να τους καταγράψουμε, να έχετε έναν έλεγχο ως πολιτεία, ώστε να μπορείτε να τους βοηθήσετε. Μου λέτε για ένα νούμερο 870 άτομα. Είναι μεγάλος ή μικρός αριθμός σχετικά με τον πληθυσμό της Ελλάδας? Κοιτάξτε, πρέπει να, αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να τους βάλουμε σε κάποιες κατηγορίες. Οι άνθρωποι που ζουν στα υπνοτήρια είναι πιο, δεν είναι βραχίας παραμονής, είναι για να μείνουν κάποιες μέρες εκεί πέρα. Οι άνθρωποι που ζουν στους ξενώνες είναι για περισσότερο διάστημα. Η αλήθεια είναι ότι οι άνθρωποι που μένουν στα υπνοτήρια είναι λιγότεροι από ότι οι άνθρωποι που μένουν στους ξενώνες. Στους ξενώνες, αυτό που εμείς έχουμε καταφέρει είναι ότι έχουμε θεσμοθετήσει ήδη από τον Νοέμβριο οι άστεγοι συμπολίτες μας, οι οποίοι μένουν και διαβιούν στους ξενώνες, πλέον να μπορούν να παίρνουν και το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Κάτι το οποίο δεν συνέβαινε πριν. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα ότι ενώ πριν βρισκόντουσαν στον δρόμο και πέραν το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, δεν προτιμούσαν να μπουν σε κάποιο ξενώνα, γιατί θα χαλόταν αυτό το επίδομα. Οπότε αυτό δημιούργησε πολύ θετικά αποτελέσματα ώστε αυτοί οι συνάνθρωποι μας να μπουν μέσα στους ξενώνες. Ταυτόχρονα, πάλι τον Νοέμβριο θεσμοθετήσαμε το πρόγραμμα Στέγαση και Εργασία, που αυτοί οι άνθρωποι πλέον μπορούν να μείνουν σε διαμερίσματα. Οπότε, ένα πολύ μεγάλο όγκο αυτών των ανθρώπων μπαίνει σε διαμερίσματα, ταυτόχρονα με συνοδευτικές υπηρεσίες. Αυτό που ήρθε και θα έρθει να κάνει αυτή η ομάδα εργασίας, που μέσα της καταγράφονται όλοι οι ειδικοί των οργανώσεων και επιστήμονες που ασχολούνται με το θέμα της έλλειψης στέγης και δίτης αστεγίας, είναι ουσιαστικά να φτιάξουμε ένα πολύ συγκεκριμένο πλάνο μιας ενιαίας καταγραφής, η οποία δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Το δεύτερο είναι να καταγραφούν σε όλη τη χώρα οι άστεγοι το τρίτο τρίμηνο του 2021 και ταυτόχρονα να ενισχύσουμε τις περιφέρειες και τους δήμους, ώστε να μπορούν όλες αυτές οι κοινωνικές δομές να διασυνδέονται μεταξύ τους. Τι σημαίνει αυτό? Και να μην έχουμε διακοπή στη χρηματοδότηση. Γιατί θυμάμαι ένα ρεπορτάζ της συναδέλφου μου, της Ιωάννης της Χαραγιάννης, στη Χαλκίδα, ότι υπήρχε κάποια στιγμή κίνδυνος οι άστεγοι να μείνουν στο δρόμο, γιατί είχαμε διακοπή του προγράμματος που χρηματοδοτούσε τη φιλοξενία τους εκεί. Ναι, έχουν συμβεί αυτά και η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά τα εντάσσουμε και στη νέα χρηματοδοτική περίοδο, ώστε να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα στην στήριξη αυτών των κοινωνικών δομών. Η αλήθεια είναι ότι το φαινόμενο των αστέγων στη χώρα μας παρουσιάστηκε ουσιαστικά τη δεκαετία του 2000 και είχε μια δυναμική αρνητική, έτσι επιτρέψτε μου να πω, την περίοδο της οικονομικής κρίσης, αλλά στη συγκεκριμένη περίοδο, όταν μπορείς και φτιάχνεις συγκεκριμένες πολιτικές, συνεργάζεσαι με την κοινωνία των πολιτών και στηρίζεις τις περιφέρειες και τους δήμους που χρηματοδοτούν μέσω ευρωπαϊκών κονδυλίων
μετά από θετική προφανώς εισήγηση της πολιτείας, όλο αυτό το πράγμα δημιουργεί μια χαρτογράφηση ώστε η πολιτεία ξέρει πού βρίσκονται αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο απλώς να τους καταγράψεις και να τους βάλεις σε δομές, είτε αυτές είναι υπνοτήρια, είτε αυτοί είναι ξενώνες. Το θέμα είναι να μπορέσεις να εντάξεις πάλι αυτούς τους ανθρώπους, να τους κάνεις ορατούς μέσα στην κοινωνία, να τους κάνεις ενεργούς πολίτες, να τους εντάξεις σε προγράμματα εργασίας. Και η αλήθεια είναι ότι σε συνεργασία και με τον ΟΑΕΔ, αλλά και με διάφορους άλλους φορείς, αυτοί οι άνθρωποι μπορούν πλέον να βλέπουν και να ταινίζουν το μέλλον με αισιοδοξία. Μπορεί σε πολλούς να ακούγεται. Ναι. Τι μας λέει αυτή τη στιγμή ο Γενικός Γραμματέας. Μπορώ να σας πω όμως ότι η χώρα μας βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες που εκεί το φαινόμενο αυτό έχει πραγματικά πάρα πολύ ξεφύγει. Και βέβαια έχει να κάνει και με τους ίδιους και πόσο επιθυμούν να ενταχθούν ξανά στην κοινωνία, να φύγουν από το δρόμο, να δεχτούν αυτή τη βοήθεια που τους προσφέρεται. Και δεν ξέρω αν υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Για παράδειγμα, ξέρουμε από τους αστέγους αυτούς που γνωρίζετε και έχετε καταγράψει. Ξέρουμε αν είναι άντρες, γυναίκες, αν είναι Έλληνες, αλλοδαποί, ποιο είναι το επίπεδό τους, το μορφωτικό, αν έχουν δουλέψει ποτέ. Προκύπτουν τέτοια στοιχεία από την καταγραφή σας? Προκύπτουν. Υπάρχει προηγούμενη καταγραφή που είχε γίνει πριν 3 χρόνια. Φέτος θα γίνει η επόμενη. Και φαίνεται ότι όλο αυτό έχει να κάνει κυρίως, και αυτό είναι λίγο ανησυχητικό, για άντρες ή γυναίκες μέσης ηλικίας, η οποία είναι και παραγωγική. Η κρίση, μην ξεχνάτε, χτύπησε πάρα πολλές δουλειές που αυτή τη στιγμή δεν υφίστανται και δεν φταίει η πανδημία του κορονοϊού. Οπότε εκεί είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι στο μετέχμιο, είτε να βγουν στη σύνταξη, είτε τους λείπουν συντάξιμα χρόνια. Και εκεί είμαστε στη διαδικασία ώστε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, πρώτον, να φύγουν από τους ξενώνες, να φύγουν από τα υπνοτήρια και να πάνε σε κανονικά σπίτια. Έχουμε συζητήσει πολλές φορές μαζί. Ξέρω και την ευαισθησία που έχετε για τις κοινωνίες των Ρωμά. Έχετε έρθει πάρα πολλές φορές και στη στερεά Ελλάδα. Έλκεται και καταγωγή από τη Φθιώτιδα. Και έτσι περισσότερο το στρέφετε το βλέμμα σας προς τα δω. Θέλω να μου πείτε αν προκύπτουν κάποια νεότερα και για αυτό το ζήτημα των Ρωμά. Το κυριότερο που απασχολεί είναι οι μετακινήσεις σε άλλους χώρους, να κλείσουν οι καταβλισμοί που είναι ανοιχτοί και δημιουργούν προβλήματα. Προχωρά κάτι, δεν έχουμε δει κάτι ορατό τουλάχιστον το τελευταίο διάστημα. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην εκπόνηση της νέας εθνικής στρατηγικής, που μέσα από εκεί θα έρθουν και τα χρηματοδοτικά εργαλεία μέχρι το 2030. Όσον αφορά τη Φθιώτιδα, στη Φθιώτιδα έχουμε δύο περιπτώσεις, την περίπτωση της Ανθίλης και την περίπτωση της Χαμηλόβρησης. Ναι. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε συνεργασία με τον Δήμο και είμαστε στην αλληλογραφία, αν θέλετε, ώστε να προχωρήσουμε και να δώσουμε τη θετική μας εισήγηση για να βελτιωθούν οι συνθήκες στο κομμάτι της Καμηλόβρησης. Από εκεί και πέρα θα εντάξουμε και προγράμματα επιδότηση ενοικίου στους όριμους συμπολίτες μας που μπορούν να μπουν μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Και ταυτόχρονα αυτό που καταπολεμάμε και ήταν και η μεγαλύτερη ανησυχία μας στην περίοδο του κορονοϊού είναι να καταπολεμήσουμε τη σχολική διαρροή. Αντιλαμβάνεστε ότι οι συνθήκες σε ένα καταπολεμισμό, το λέει και η λέξη από μόνο του, δεν είναι ιδιαίτερες. Οπότε είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση στο κομμάτι της βελτίωσης συνθήκων στην Καμηλόβρηση. Αυτό εχόντως καλών των πραγμάτων, νομίζω ότι μέσα στο 2021 θα έχουμε τελειώσει με αυτή την ιστορία που ταλανίζει και τη Λαμία και τη Φθιώτιδα και εμάς. Ναι, και έχουμε και άλλες κοινωνίες, όπως είναι η κοινωνία των Ρωμά στη Θήβα, που και πάλι είχαμε μιλήσει. Εκεί είναι απαραίτητη η μετακατάσταση του καταβλισμού. Είναι πολύ μεγάλος οικισμός. Έχουμε πολύ έντονα παραβατικά φαινόμενα που καταγράφονται καθημερινά. Για το ζήτημα της Θήβας υπάρχει κάτι που να προκύπτει? Θα σας πω. Ήμουνα στη Θήβα πριν 20 μέρες. Η αλήθεια είναι ότι στη Θήβα, η αλήθεια βρίσκεται στη μέση. Έχουμε ένα καταβλισμό που στον μισό καταβλισμό, αν θέλετε, υπάρχει μια έντονη παραβατικότητα έως και εγκληματικότητα. Απ' την άλλη, στον υπόλοιπο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στο Δήμο, δουλεύουν στην κοινοφιλή εργασία και κοιτάνε τις δουλειές τους κ.ο.κ. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε συζητήσεις με το Δήμο και ψάχνουμε τη συγκεκριμένη περιοχή ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μετακινηθούν από εκεί και να πάνε σε μια κανονική μετεγκατάσταση με σπίτια που θα πληρεί τις ανθρώπινες προϋποθέσεις για να ζουν αυτοί. Είστε προς ανέβρεση νέου τόπου ή συζητούμε για κάποιες από τις επιλογές που υπήρχαν έως τώρα για τη Θήβα? Κοιτάξτε, εμείς περιοριζόμαστε, αν θέλετε τη λέξη αυτή, με βάση το νόμο. Ο νόμος θέτει συγκεκριμένα κριτήρια μιας μετεγκατάστασης. Αυτή τη στιγμή αναζητούμε έναν χώρο ο οποίος θα είναι καταρχήν πάντα σε συμφωνία με την κοινότητα των Ρωμά. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα για αυτούς χωρίς αυτούς, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μετεγκατασταθούν εκεί πέρα. Και ταυτόχρονα, μέσω των
συνοδευτικών υπηρεσιών και προγραμμάτων που κάνουμε είναι όσοι από αυτούς επιθυμούν να μπουν σε προγράμματα επιδότηση ενοικίου και να ενταχθούν μέσα κανονικά στην πόλη της Θήβας. Μάλιστα. Τα σημειώνω σημαντικά όλα αυτά που μας είπατε και πιστεύω στον επόμενο διάλογο που θα προγραμματίσουμε να έχουμε προχωρήσει αρκετά σε κάποια θέματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την άποψηνή σας παρουσία στο δελτίο μας. Και συγχαρητήρια που αναδεικνύετε τέτοιου είδους θέματα. Ξέρετε, το κομμάτι των Ρωμά, το κομμάτι των αστέγων δεν είναι πάντα στις ειδήσεις ή είναι όταν είναι για κάτι αρνητικό. Απλώς να πω, η εμπειρία έχει δείξει ότι όλοι οι άνθρωποι αξίζουν της ίδιας προσοχής και είμαστε εδώ για αυτούς.